Γεννημένος το 1936 στο Providence του Rhode Island, ο Φρανκ Καπρίο μεγάλωσε σε ένα ταπεινό σπίτι Ιταλών μεταναστών. Ο πατέρας του πουλούσε φρούτα στους δρόμους, ενώ η μητέρα του φρόντιζε το σπίτι. Από μικρός, ο Φρανκ έμαθε δύο αξίες που θα διαμόρφωναν ολόκληρη τη ζωή του: την αξιοπρέπεια της έντιμης εργασίας και τη δύναμη της συμπόνιας. Χρόνια αργότερα, όταν θα καθόταν στην έδρα ως δημοτικός δικαστής του Providence, αυτές οι ίδιες αρετές θα αντιχούσαν σε κάθε απόφαση που έπαιρνε. Έγινε θρυλική μορφή, όχι για την αυστηρότητα της νομικής του εφαρμογής, αλλά για τη ζεστασιά, την καλοσύνη και τη δικαιοσύνη με τις οποίες αντιμετώπιζε κάθε πολίτη. Στην αίθουσά του κανείς δεν ήταν αόρατος. Όλοι λάμβαναν την προσοχή, τον σεβασμό και πάνω απ' όλα τη δικαιοσύνη του. Πριν βυθιστούμε σε αυτήν τη συγκινητική ιστορία γεμάτη δυνατά μαθήματα, αφιέρωσε μια στιγμή για να πατήσεις το «Μου αρέσει», να εγγραφείς στο κανάλι και να ενεργοποιήσεις τις ειδοποιήσεις. Αυτές οι μικρές κινήσεις μας εμπνέουν να συνεχίσουμε να προσφέρουμε περιεχόμενο με νόημα. Και τώρα ας περπατήσουμε μαζί σε αυτό το ταξίδι. Στην άλλη πλευρά της ιστορίας, σε μια εποχή σημαδεμένη από μπρούντζο και αίμα, γεννήθηκε ο Λεωνίδας, γιος του Αναξανδρίδα Β, βασιλιά της Σπάρτης. Έζησε ανάμεσα στο 540 π.Χ. και το 480 π.Χ. και από νεαρή ηλικία σφυριλατήθηκε από το αμήλικτο σπαρτιατικό σύστημα. Εκπαιδεύτηκε κάτω από το σκληρό καθεστώς της αγωγής, έμαθε να αντέχει πόνο, πείνα και φόβο. Δεν υπήρχε άνεση, δεν υπήρχε έλεος. Η σπαρτιατική αρετή οριζόταν από το θάρρος, την τιμή και τη θυσία για την πατρίδα. Και όταν ο Λεωνίδας ανέβηκε στον θρόνο, έγινε η ενσάρκωση όλων αυτών των ιδανικών. Το όνομά του αντυχεί μέσα στους αιώνες ως ο βασιλιάς που οδήγησε 300 άνδρες εναντίον ενός στρατού χιλιάδων. Όχι για να κατακτήσει τη νίκη, αλλά για να γίνει σύμβολο αντίστασης. Το όπλο του Φρανκ Καπρίο ήταν η συμπόνια του Λεωνίδα, το ξύφος. Κι όμως και οι δύο υπηρετούσαν την ίδια αρχή, να προστατεύσουν τους δικούς τους. Ο Καπρίο κοίταξε στα κουρασμένα μάτια ενός 96χρονου άνδρα και δεν είδε έναν παραβάτη του κοκ, αλλά έναν πατέρα που εξακολουθούσε να μάχεται για τον γιο του. Όταν εκείνος ο άνθρωπος στάθηκε στο δικαστήριο τιμωρημένος για υπερβολική ταχύτητα, ο Καπρίο δεν είδε έναν εγκληματία. Είδε έναν σιωπηλό ήρωα και είπε: «Είσαι καλός άνθρωπος. Πραγματικά αντιπροσωπεύεις όλα όσα σημαίνει η Αμερική». Αυτή η φράση αντυχεί με την ίδια δύναμη όπως εκείνη που αποδίδεται στον Λεωνίδα όταν, σύμφωνα με τον Πλούταρχο, απάντησε στον Πέρση Ξέρξη που απαιτούσε να παραδώσει τα όπλα του λέγοντας «Μολόν λαβέ». Δεν υπάρχει περηφάνεια στο να πληγώνεις, αλλά υπάρχει τιμή στο να αντιστέκεσαι. Ο Λεωνίδας δεν πολεμούσε για προσωπική δόξα, αλλά για καθήκον. Όπως ακριβώς και ο Καπρίο δεν δίκαζε για να τιμωρήσει, αλλά για να καθοδηγήσει. Σε αυτό το αφιέρωμα φανταζόμαστε το απίθανο. Μια συζήτηση ανάμεσα σε δύο άνδρες σφυριλατημένους σε διαφορετικές εποχές, αλλά ενωμένους από την αρετή. Θα εξερευνήσουμε 5 μαθήματα που ο Λεωνίδας και ο Καπρίο θα μοιράζονταν αν κάθονταν δίπλα-δίπλα. Σε καθένα θα δούμε πώς οι ζωές, τα πλαίσια και οι φιλοσοφίες τους αποκαλύπτουν στοικές αξίες, είτε εφαρμοσμένες στο πεδίο της μάχης, είτε στην αίθουσα του δικαστηρίου. Γιατί στο τέλος αυτό που κάνει έναν άνθρωπο πραγματικά σπουδαίο δεν είναι το μέγεθος του στρατού που διοικεί, ούτε ο τίτλος που κατέχει. Είναι η ικανότητά του να υπηρετεί τους άλλους, ακόμα και όταν αυτή η υπηρεσία απαιτεί θάρρος, θυσία ή βαθιά συμπόνια. Αν ο Λεωνίδας συμβολίζει την αρετή του θάρρους, ο Καπρίο αντιπροσωπεύει εκείνη της ανθρωπιάς. Δύο όψεις του ίδιου νομίσματος, του νομίσματος της αληθινής δικαιοσύνης. Η Σπάρτη δεν ήταν πόλη γραπτών νόμων, αλλά αξιών που μεταδίδονταν μέσω της παράδοσης. Ο λόγος ενός βασιλιά είχε το ίδιο βάρος με τη λεπίδα ενός ξύφους. Για τον Λεωνίδα, η δικαιοσύνη δεν ήταν φιλοσοφική συζήτηση, ήταν βίωμα.
Ήταν αυτό που κάνει ένας άνδρας όταν όλα μοιάζουν χαμένα, αλλά εκείνος αρνείται να εγκαταλείψει τη θέση του. Όταν στις Θερμοπύλες το μαντίο προφήτευσε την πτώση της Σπάρτης, εκτός αν πέθαινε ένας από τους βασιλείς της, ο Λεωνίδας δεν δίστασε. Περπάτησε προς το πεπρωμένο. Πέθανε, αλλά έσωσε την πόλη του. Το θάρρος του ήταν η δικαιοσύνη ενσαρκωμένη μέσα από τη θυσία. Ο Φρανκ Καπρίο, περισσότερα από 2 χιλιετίες αργότερα, έπαιρνε τις αποφάσεις του σε μια διαφορετική αρένα, το δικαστήριο. Αλλά η αρχή παρέμενε ίδια. Σε έναν κόσμο όπου ο νόμος συχνά υπηρετεί τους ισχυρούς, ο Καπρίο επέλεξε να υπηρετήσει την ανθρώπινη αλήθεια. Όταν αθώωσε έναν άνθρωπο επειδή η παράβαση έγινε ενώ έτρεχε το παιδί του στο νοσοκομείο, έκανε κάτι που θα καταλάβαινε ο Λεωνίδας. Ακολούθησε όχι τον ψυχρό κώδικα του νόμου, αλλά τον ηθικό κώδικα της συνείδησης. Το θάρρος δεν είναι μόνο να αντιμετωπίζεις έναν στρατό, θα έλεγε ο Λεωνίδας. Είναι να αντέχεις την πίεση, να τιμωρήσεις όταν η καρδιά σου ξέρει ότι πρέπει να συγχωρήσεις. Και η δικαιοσύνη δεν είναι ποτέ η ίδια για όλους, θα απαντούσε ο Καπρίο. Χρειάζεται θάρρος για να δεις τη διαφορά ανάμεσα σε ένα λάθος και σε μια ιστορία. Από αυτό μαθαίνουμε ότι το θάρρος είναι η ραχοκοκαλιά της αληθινής δικαιοσύνης. Είτε κρατάς ξύφος, είτε εκδίδεις απόφαση με χαμόγελο σταθερό και συμπονετικό. Αυτό που μαθαίνουμε από τη στάση του Φρανκ Κάπριο είναι ότι η δικαιοσύνη δεν χρειάζεται να είναι ένα ψυχρό τείχος, αλλά μπορεί να είναι μια σταθερή γέφυρα. Ποτέ δεν ακύρωσε τον νόμο, αλλά τον εφάρμοσε με τρόπο που μας υπενθύμιζε ότι η ουσία του δεν είναι να τιμωρεί, αλλά να προστατεύει. Ο νόμος υπάρχει για να οργανώνει τη συνύπαρξη, αλλά γίνεται άδικος όταν αγνοεί το ανθρώπινο πλαίσιο. Και ο Κάπριο είχε το θάρρος να το αναγνωρίσει. Όταν ένας πατέρας τιμωρείται επειδή οδηγούσε με υπερβολική ταχύτητα για να σώσει το άρρωστο παιδί του, ο νόμος, στην πιο αυστηρή μορφή του, θα μπορούσε απλώς να τον καταδικάσει. Αλλά η αληθινή δικαιοσύνη ρωτά, ποια είναι η ανώτερη αξία εδώ? Σε αυτή την περίπτωση η ζωή. Και ο Κάπριο ήξερε να εκπληρώσει το καθήκον του ως δικαστής δεν σήμαινε μόνο να ακολουθήσει το ψυχρό γράμμα του κώδικα, αλλά να τιμήσει το πνεύμα για το οποίο αυτός ο κώδικας υπάρχει, το κοινό καλό. Αυτό είναι σπάνιο, απαιτεί ηθικό θάρρος, απαιτεί ισορροπία ανάμεσα στη συμπόνια και την υπευθυνότητα. Γιατί ένας δικαστής που αθωώνει μόνο από συμπάθεια, αγνοώντας την τάξη, αποτυγχάνει. Όπως και ένας δικαστής που εφαρμόζει τον νόμο τυφλά, χωρίς να βλέπει τον άνθρωπο μπροστά του, επίσης αποτυγχάνει. Ο Κάπριο βρήκε το στενό μονοπάτι, τη λεπτή γραμμή όπου ο νόμος και η ανθρωπιά συναντιούνται. Εκεί γεννιέται η αληθινή δικαιοσύνη. Ο Λεωνίδας, αιώνες νωρίτερα, έζησε το ίδιο δίλημμα σε μία άλλη αρένα. Ο νόμος της Σπάρτης του έδινε την άδεια να υποχωρήσει. Η στρατιωτική λογική έλεγε ότι η αντίσταση στις Θερμοπύλες ήταν αυτοκτονία. Αλλά εκείνος είδε πέρα από αυτό. Κατάλαβε ότι η ανώτερη αξία ήταν το θάρρος της αντίστασης, ώστε όλη η Ελλάδα να έχει χρόνο να προετοιμαστεί. Και εκείνος επίσης δεν αρνήθηκε την πραγματικότητα του νόμου, αλλά τον ξεπέρασε με όραμα και καθήκον. Εδώ βλέπουμε τον αόρατο δεσμό ανάμεσα στον βασιλιά της Σπάρτης και τον δικαστή του Round Island. Και οι δύο κατάλαβαν ότι η αληθινή δικαιοσύνη είναι πάντα συμφραζόμενη, ποτέ τυφλή. Απαιτεί να δεις το όλον. Απαιτεί να ακούσεις περισσότερα από τα γεγονότα, να ακούσεις τις ιστορίες. Και το μάθημα για εμάς σήμερα είναι ξεκάθαρο. Στις μικρές καθημερινές μας μάχες, στη δουλειά, στην οικογένεια, στις σχέσεις. Πόσες φορές κρίνουμε χωρίς να ακούμε. Πόσες φορές εφαρμόζουμε τους προσωπικούς μας νόμους χωρίς να δίνουμε χώρο στη συμπόνια. Ίσως η μεγαλύτερη έμπνευση του Κάπριο δεν είναι μόνο το πώς δίκαζε, αλλά το πώς έβλεπε. Γιατί το να βλέπεις είναι η πρώτη πράξη δικαιοσύνης. Αν αυτός ο στοχασμός σε αγγίζει, φαντάσου έναν κόσμο με περισσότερους ηγέτες σαν τον Λεωνίδα και περισσότερους δικαστές σαν τον Κάπριο.
άντρες που δεν χρησιμοποιούσαν την εξουσία για να συντρίβουν, αλλά για να ανυψώνουν. Που καταλάβαιναν ότι το να υπηρετείς είναι μεγαλύτερο από το να νικάς. Αν πιστεύεις κι εσύ ότι χρειαζόμαστε να ξαναβρούμε αυτήν τη μορφή δικαιοσύνης, δίκαιη, ανθρώπινη, θαραλέα, μοιράσου αυτό το μήνυμα. Πάτησε like και κάνε εγγραφή στο κανάλι. Γιατί κάθε δική σου πράξη είναι επίσης ένας σπόρος αλλαγής. Ο Λεωνίδας μπροστά στους 300 άνδρες του, το τελευταίο του βράδυ πριν από την τελική μάχη, γνώριζε πως ο θάνατος ήταν βέβαιος. Κι όμως περπάτησε ανάμεσά τους, κοίταξε τον καθένα στα μάτια, επέτρεψε χαμόγελα, λόγια αποχαιρετισμού, ακόμη και σιωπή. Ήξερε πως εκείνοι οι άνδρες δεν πολεμούσαν μόνο για τη Σπάρτη. Πολεμούσαν επειδή εκείνος στεκόταν μαζί τους. Επειδή ένιωθαν βαθιά στο στήθος τους ότι ο βασιλιάς τους καταλάβαινε. Αυτή η σιωπηλή συμπόνια παρούσα στο πεδίο της μάχης δεν ήταν αδυναμία, ήταν ηγεσία. Ήταν η ανθρωπιά υφασμένη στην πανοπλία του καθήκοντος. Ο Καπρίο, αντίθετα, δεν κρατούσε σπαθί, αλλά τη δικαστική τίβαινο. Κι όμως η μάχη του ήταν διαρκής. Η μάχη ενάντια στην αδιαφορία, ενάντια στη τυφλή γραφειοκρατία, ενάντια σε ένα σύστημα που συχνά τιμωρεί περισσότερο για την εμφάνιση παρά για την πρόθεση. Έδειξε στον κόσμο ότι η αίθουσα του δικαστηρίου μπορεί να είναι όχι μόνο τόπος κρίσης, αλλά και ελπίδας. Μια μητέρα που δεν μπορούσε να πληρώσει πρόστιμο γιατί έπρεπε να αγοράσει γάλα για το παιδί της. Ο Καπρίο χαμογελούσε, άκουγε και τη συγχωρούσε. Όμως άφηνε και ένα δημόσιο μάθημα, ότι η γυναίκα αυτή έκανε το καλύτερο που μπορούσε με τα λίγα που είχε. Και αυτό αξίζει σεβασμό, όχι τιμωρία. Όπως ο Λεωνίδας, έτσι και ο Φρανκ Καπρίο ηγούνταν με το παράδειγμα. Σε καιρούς πολέμου, ένας αδίστακτος στρατηγός μπορεί να εμπνεύσει φόβο, μα μόνο ένας δίκαιος ηγέτης εμπνέει αγάπη και αληθινή αφοσίωση. Το ίδιο ισχύει και για τους ηγέτες της κοινωνίας. Ένας δικαστής που απλώς εφαρμόζει ποινές με ψυχρότητα μπορεί να φοβίζει, μα εκείνος που ακούει με προσοχή, ενεργεί με ακεραιότητα και σέβεται την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, αυτός γίνεται αιώνιος. Αν μπορούσαν να καθίσουν μαζί σε ένα τραπέζι ανάμεσα στους κόσμους, ο Λεωνίδας θα έλεγε «Στον πόλεμο χρειάστηκε να κρύψω τη συμπόνια μου για να προστατεύσω τους άνδρες μου. Μα ποτέ δεν έπαψα να τη νιώθω». Και ο Καπρίο θα απαντούσε «Στο δικαστήριο έδειχνα τη συμπόνια μου για να θυμίσω στον νόμο ότι υπηρετεί τον λαό και όχι το αντίστροφο». Αυτή είναι η ουσία της αληθινής στοικής ηγεσίας. Να πράττεις με λογική, να υπηρετείς με αρετή και να μην ξεχνάς ποτέ ότι κάθε άνθρωπος, ακόμη και ο πιο ατελής, κουβαλά μέσα του μια ιστορία που αξίζει να ακουστεί. Ο Φρανκ Καπρίο δίδαξε στον σύγχρονο κόσμο κάτι που ο Λεωνίδας γνώριζε στη σιωπή, ότι η συμπόνια δεν είναι αδυναμία. Είναι δύναμη συγκρατημένη, είναι δικαιοσύνη με ψυχή. Νόμος κι αίτιμη στη Σπάρτη, ο νόμος ήταν κάτι παραπάνω από σύνολο κανόνων. Ήταν ένα σιωπηρό ηθικό συμβόλαιο, μεταδιδόμενο από γενιά σε γενιά, σφραγισμένο με το αίμα όσων έπεφταν στη μάχη και με τη σιωπή όσων έμεναν όρθιοι. Ο Λεωνίδας δεν χρειαζόταν γραπτούς κώδικες. Η πυξίδα του ήταν η τιμή και για έναν Σπαρτιάτη η τιμή ήταν αχώριστη από τη δικαιοσύνη. Να αθετήσεις τον λόγο σου, να δραπετεύσεις από την ευθύνη, να προδώσεις το καθήκον δεν ήταν μόνο ντροπιαστικό, ήταν αδιανόητο. Η λέξη τιμή είχε το ίδιο βάρος με την ασπίδα. Να τη χάσεις ήταν χειρότερο και από τον θάνατο. Ο Φρανκ Καπρίο γεννήθηκε σε άλλη εποχή, σε έναν κόσμο συνταγμάτων, νομοθετικών σωμάτων και περίπλοκων νομικών συστημάτων. Κι όμως, το δίλημμα παρέμενε πώς εφαρμόζεις τον νόμο χωρίς να προδώσεις την τιμή. Πώς σέβεσαι το νομικό κείμενο χωρίς να σβήνεις την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Σε μία από τις πιο συμβολικές αποφάσεις του, ο Καπρίο δίκαζε έναν άνδρα που είχε παρκάρει παράνομα. Ο άνδρας εξήγησε πως μετέφερε τον ανάπηρο γιο του στη φυσικοθεραπεία και δεν είχε πού να σταθμεύσει. Η παράβαση ήταν σαφής, μα ο Καπρίο
κοιτάζοντας τον πατέρα στα μάτια, είδε κάτι περισσότερο. Θυσία, απελπισία, σιωπηλή προσπάθεια. Και τότε είπε: «Ο νόμος μου δίνει την εξουσία να σε κρίνω, μα η συνείδησή μου με υποχρεώνει να σε καταλάβω». Το αποτέλεσμα: ο άνδρας αθωώθηκε και το βίντεο ταξίδεψε σε εκατομμύρια ανθρώπους. Ο Λεωνίδας, μπροστά στις Θερμοπύλες, είχε και εκείνος μια επιλογή. Ο νόμος των ανθρώπων έλεγε «υποχώρησε», η στρατιωτική λογική έλεγε «είναι αυτοκτονία», μα η τιμή έλεγε «μείνε, προστάτεψε την πατρίδα σου, ενέπνευσε όσους θα ακολουθήσουν». Και έτσι έμεινε. Και στις δύο περιπτώσεις ο νόμος ξεπεράστηκε από κάτι ανώτερο, τη δικαιοσύνη που συνδέεται με την αρετή. Για τον στοικισμό αυτή είναι η αληθινή ηθική πυξίδα. Οι στοικοί δεν απέρριπταν τους νόμους, μα προειδοποιούσαν: νόμοι που παραβιάζουν την αρετή ή αγνοούν το κοινό καλό δεν είναι πραγματικά δίκαιοι. Ο Σενέκας το είπε καθαρά: όχι ό,τι είναι νόμιμο είναι και ηθικό, και όχι ό,τι είναι ηθικό είναι και νόμιμο. Ο Φρανκ Καπρίο, χωρίς ποτέ να παραβιάσει τους κανόνες, τους τέντωνε μέχρι το όριο της ενσυναίσθησης. Εφάρμοζε τις ποινές όταν ήταν αναγκαίο, αλλά με ανθρωπιά. Δεν έκανε την τίβαινο ασπίδα αλαζονίας, αλλά γέφυρα ανάμεσα στην αυστηρότητα και την καρδιά. Ο Λεωνίδας δίδαξε ότι η τυφλή υπακοή δεν είναι αρετή. Αρετή είναι να σκέφτεσαι, να επιλέγεις και να ενεργείς ακόμη και όταν όλα είναι εναντίον σου, ακόμη και τα εγχειρίδια. Όταν το Σπαρτιατικό Συμβούλιο του έδωσε την άδεια να υποχωρήσει, εκείνος διάλεξε να πεθάνει. Όχι από ματαιοδοξία, αλλά επειδή ήξερε ότι η πράξη του θα γινόταν κώδικας πιο ανθεκτικός από κάθε νόμο, ο κώδικας του παραδείγματος. Ο Καπρίο, στη μακρά του πορεία, ποτέ δεν αναζήτησε δόξα, μα με το να ανθρωποποιήσει τη δικαιοσύνη, την ανέβασε. Βοήθησε χιλιάδες, ίσως και εκατομμύρια, να πιστέψουν ξανά ότι ο νόμος δεν χρειάζεται να είναι εργαλείο φόβου, αλλά εργαλείο ισορροπίας. Ας φανταστούμε έναν απίθανο διάλογο ανάμεσα σε αυτά τα δύο σύμβολα. Λεωνίδας: ο νόμος προστατεύει τους ισχυρούς, η τιμή προστατεύει τους αδύναμους. Ποιο διαλέγεις? Καπρίο: ο νόμος κρίνει πράξεις, η τιμή κατανοεί προθέσεις. Ένας δίκαιος δικαστής πρέπει να ακούει και τις δύο πλευρές, ακόμη και την αόρατη. Στην ουσία και οι δύο μας διδάσκουν ότι η αληθινή δικαιοσύνη δεν βρίσκεται στους ψυχρούς κώδικες, αλλά στη σοφία εκείνων που τους εφαρμόζουν. Να τιμάς τον νόμο δεν σημαίνει να κρύβεσαι πίσω του, αλλά να το χρησιμοποιείς για να κάνεις το σωστό, όχι απλώς το επιτρεπτό. Σήμερα, καθώς πολλοί φωνάζουν για τάξη και άλλοι για συμπόνια, ο Καπρίο και ο Λεωνίδας μας θυμίζουν πως αυτές οι δυνάμεις δεν είναι αντίθετες, είναι συμπληρωματικές. Νόμος χωρίς τιμή γίνεται τυραννία, τιμή χωρίς νόμο γίνεται χάος, μα μαζί γίνονται αληθινή δικαιοσύνη. Λεωνίδας δεν χρειαζόταν να φωνάξει για να εμπνεύσει, η ίδια του η παρουσία ήταν αρκετή εντολή. Όταν ηγήθηκε των 300 Σπαρτιατών και πορεύτηκε προς τις Θερμοπύλες, ποτέ δεν ζήτησε από τους άλλους να κάνουν κάτι που ο ίδιος δεν θα έκανε. Κοιμόταν δίπλα στους στρατιώτες του, έτρωγε τις ίδιες μερίδες, κουβαλούσε την ίδια πανοπλία. Όταν ήρθε η ώρα για την τελική επίθεση εναντίον των Περσών, ο Λεωνίδας δεν έμεινε πίσω από τις γραμμές. Ήταν ο πρώτος που προχώρησε. Η ηγεσία του δεν βρισκόταν σε θρόνο ή σε τίτλο. Ζούσε σε κάθε σιωπηλή πράξη που μιλούσε πιο δυνατά από οποιοδήποτε διάταγμα. Ο Φρανκ Κάπριο, στην αίθουσα δικαστηρίου του στο Providence, αντιμετώπιζε έναν διαφορετικό αγώνα. Τον αγώνα κατά της δυσπιστίας του κοινού. Χιλιάδες άνθρωποι, συνθλιμμένοι από τη γραφειοκρατία και φοβισμένοι από ένα απρόσωπο σύστημα, έμπαιναν στην αίθουσά του περιμένοντας ψυχρότητα, αδιαφορία ή σαρκασμό. Και ανταυτού έβρισκαν κάτι άλλο. Έναν άνθρωπο με προσεκτικά μάτια, ήρεμο χαμόγελο και διάθεση να ακούσει. Έναν άνθρωπο που δεν έβαζε τον εαυτό του πάνω από τους άλλους, αλλά δίπλα τους. Ηγεί το μέσο του τόνου.
της ενσυναίσθησης και της σοφίας που ακτινοβολούσε πέρα από τη δικαστική του Τίβενο. Δεν ήταν ο φοβισμένος δικαστής, ήταν ο σεβαστός. Σε μια ακρόαση με μια ανήπαντρη μητέρα, ο Κάπριο άκουσε με υπομονή καθώς εξηγούσε ότι δεν μπορούσε να πληρώσει ένα πρόστιμο επειδή κάθε σεντ πήγαινε για να ταΐσει τα παιδιά της. Οποιοσδήποτε άλλος δικαστής θα μπορούσε να επιβάλει την ποινή και να προχωρήσει παρακάτω. Ο Κάπριο χαμογέλασε και είπε «Κάνετε αυτό που θα έκανε κάθε μητέρα. Προστατεύετε τα παιδιά σας. Γι' αυτό είναι αξιέπαινο». Το πρόστιμο ακυρώθηκε. Αλλά όχι μόνο αυτό. Ο Κάπριο μετέτρεψε την ιστορία της σε δημόσιο μάθημα ότι τέτοιοι αθόρυβοι αγώνες αξίζουν αναγνώριση, όχι τιμωρία. Το να ηγείσαι με το παράδειγμα στο στοικισμό είναι ο πυρήνας της πρακτικής φιλοσοφίας. Ο Επίκτητος δίδαξε ότι η αρετή πρέπει να βιώνεται, όχι απλώς να κηρύσσεται. Ένας ηγέτης που μιλά για πειθαρχία αλλά ζει στην πολυτέλεια είναι υποκριτής. Ένας δικαστής που μιλά για δικαιοσύνη αλλά αγνοεί την ανθρώπινη οδύνη είναι τύραννος. Ο Λεωνίδας, πολεμώντας δίπλα στους πολεμιστές του, και ο Κάπριο, ανθρωποποιώντας την Τίβενο του δικαστηρίου, απέδειξαν ότι το μεγαλείο βρίσκεται στο να κατεβαίνεις από το βάθρο και να περπατάς με τα πόδια γερά στη γη. Αν αυτοί οι δύο άνδρες μπορούσαν να μιλήσουν μεταξύ τους, ίσως η ανταλλαγή να ακουγόταν έτσι. Λεωνίδας, οι άντρες μου πέθαναν για μένα γιατί ήξεραν ότι θα πέθαινα για αυτούς. Κάπριο, οι άνθρωποι με εμπιστεύονται γιατί ποτέ δεν ξέχασα τι σημαίνει να είμαι ένας από αυτούς. Και οι δύο κατάλαβαν ότι η πραγματική ηγεσία δεν μπορεί να επιβληθεί. Πρέπει να κερδιθεί. Και κερδίζεται όχι με εξουσία ή τίτλους, αλλά με συνέπεια ανάμεσα σε αυτά που λέει κανείς και σε αυτά που κάνει. Ο Λεωνίδας κέρδισε τον σεβασμό της Σπάρτης επειδή ήταν ο πιο πειθαρχημένος πολεμιστής της. Ο Κάπριο κέρδισε τον σεβασμό της κοινότητάς του επειδή ήταν ο πιο συμπονετικός δικαστής της. Ο καθένας, με τον δικό του τρόπο, ήταν ο καθρέφτης των αξιών που ήλπιζε να δει στον κόσμο. Αυτή είναι η ουσία του στοικού παραδείγματος, να ζεις με τέτοιον τρόπο ώστε η ζωή σου να γίνεται από μόνη της επιχείρημα. Όταν οι στρατιώτες του Λεωνίδα δίσταζαν, κοίταζαν σε αυτόν. Όταν οι φτωχοί πολίτες έτρεμαν μπροστά στον Κάπριο, μια μόνο χειρονομία, μια λέξη, μια ματιά ήταν αρκετή για να νιώσουν ότι τους κατανοούσαν, όχι ότι τους καταδίκαζαν. Στο τέλος, το να ηγείσαι σημαίνει να είσαι ο πρώτος που σηκώνεται όταν όλοι οι άλλοι γονατίζουν. Σημαίνει να τρως τελευταίος, να ακούς πρώτος και να κουβαλάς το βαρύτερο φορτίο. Αυτό είναι το μάθημα που ενώνει έναν βασιλιά της Σπάρτης και έναν δικαστή του Round Island. Η αληθινή ηγεσία δεν χρειάζεται εξουσία, χρειάζεται ηθικό θάρρος. Η δύναμη της θυσίας. Για τους περισσότερους ανθρώπους, η θυσία ακούγεται σαν απώλεια, σαν να εγκαταλείπεις κάτι επιθυμητό ή να υποφέρεις από υποχρέωση. Αλλά για τους αληθινούς στοικούς ηγέτες, η θυσία είναι η ανώτατη μορφή αρετής. Είναι όταν κάποιος επιλέγει, συνειδητά και εκούσια, να αρνηθεί τον εαυτό του για κάτι μεγαλύτερο, την πατρίδα, τη δικαιοσύνη, την τιμή ή την ανθρωπότητα. Και τόσο ο Λεωνίδας όσο και ο Φρανκ Κάπριο το κατάλαβαν αυτό, όχι σαν θεωρία, αλλά σαν ζωντανό πεπρωμένο. Ο Λεωνίδας ήξερε από τα πρώτα βήματα προς τις Θερμοπύλες ότι δεν θα γύριζε πίσω. Η πράξη του δεν ήταν παρορμητική, ήταν στρατηγική, φιλοσοφική, συμβολική. Ήξερε ότι πεθαίνοντας με τους άντρες του θα δημιουργούσε έναν μύθο, όχι της δόξας, αλλά της αντίστασης. Η θυσία του δεν νίκησε τους Πέρσες με λόγχες, τους νίκησε με κληρονομιά. Απέδειξε ότι υπάρχουν αιτίες για τις οποίες αξίζει να πεθάνει κανείς. Ότι ο θάνατος δεν είναι το τέλος όταν σπέρνει τους σπόρους ενός πιο έντιμου μέλλοντος. Ο Φρανκ Κάπριο, από την άλλη, έζησε μια μακρά ζωή, αλλά και εκείνος έκανε θυσίες. Θα μπορούσε να είχε επιλέξει την άνεση, την ανωνυμία, την ψυχρή εφαρμογή του νόμου. Ανταυτού διάλεξε τον πιο δύσκολο δρόμο, να ακούσει κάθε ιστορία.
να ανοίξει χώρο για τον πόνο των άλλων, να υπομείνει την κριτική της νομικής ελίτ επειδή φαινόταν επίοικης. Τον χρόνο που πολλοί δικαστές εξοικονομούσαν με σύντομες αποφάσεις, εκείνος τον αφιέρωνε στην κατανόηση. Αυτό απαιτούσε θυσία, χρόνου, ενέργειας και προσωπικής ευκολίας. Ίσως η μεγαλύτερη θυσία του Κάπριο ήταν να κρατά την καρδιά του ανοιχτή σε έναν κόσμο που ανταμείβει την αδιαφορία. Το να είσαι ευγενικός απαιτεί θάρρος. Το να είσαι δίκαιος απαιτεί ρίσκο. Και το αντιμετώπιζε αυτό καθημερινά, γνωρίζοντας ότι κάθε συμπονετική απόφαση θα μπορούσε να προκαλέσει κριτική, αλλά και ότι είχε τη δύναμη να θεραπεύσει μία ψυχή. Σε μία από τις πιο συγκινητικές υποθέσεις, ο Κάπριο έκρινε έναν νεαρό πατέρα που είχε πρόστιμο για υπερβολική ταχύτητα. Ο άντρας εξήγησε ότι έτρεχε την κόρη του που είχε υψηλό πυρετό στο νοσοκομείο. Ο Κάπριο σταμάτησε, πήρε μια βαθιά ανάσα και είπε «Είσαι καλός πατέρας και αν αυτό το πρόστιμο σε κάνει να αμφιβάλλεις γι' αυτό, το ακυρώνω εγώ ο ίδιος». Και έτσι έκανε. Εκείνη τη στιγμή ο Κάπριο απαρνήθηκε την ψυχρή νομιμότητα και αγκάλιασε τη ζεστασιά της δικαιοσύνης. Μια μικρή θυσία στο χαρτί, αλλά τεράστια στον πραγματικό κόσμο. Στο στοικισμό τέτοιες επιλογές είναι γνωστές ως ορθές πράξεις. Πράξεις που δεν καθοδηγούνται από το πάθος, αλλά από τη λογική και την αρετή. Ο Σενέκας είπε «Μια μεγάλη ψυχή υψώνεται πάνω από την προσβολή, τον πόνο και τον θάνατο». Ο Λεωνίδας και ο Κάπριο ενσάρκωσαν αυτό. Ο ένας στο πεδίο της μάχης, ο άλλος στα δικαστήρια. Και οι δύο ήξεραν ότι η αρετή έχει κόστος, αλλά ότι το κόστος της σιωπής είναι ακόμη μεγαλύτερο. Και ίσως, αν αυτοί οι δύο άντρες μπορούσαν να συναντηθούν, καθισμένοι σε ένα παγκάκι ανάμεσα στο χρόνο και την αιωνιότητα, θα έλεγαν «Λεωνίδας, θυσίασα τη ζωή μου για να μην γονατίσει η Σπάρτη». Κάπριο, θυσίασα την άνεσή μου για να μην συνθλιβούν οι μικροί. Αυτά τα λόγια μπορεί να φαίνονται τόσο διαφορετικά, αλλά μιλούν στην ίδια ψυχή, εκείνη που κατανοεί ότι η προσφορά είναι μεγαλύτερη από τη νίκη, ότι η αξία ενός ανθρώπου δεν μετριέται από όσα κατακτά, αλλά από όσα δίνει, ακόμη και όταν κανείς δεν τον βλέπει. Στον σημερινό κόσμο μας, όπου το εγώ εξυμνείται και ο ατομικισμός θεωρείται κανόνας, το παράδειγμα αυτών των δύο γιγάντων δείχνει ότι η αληθινή δύναμη βρίσκεται στην παρέτηση, στο να προσφέρεις ό,τι έχεις, τον χρόνο, την ενέργεια, τη ζωή σου, για κάτι πέρα από το εγώ. Ο Φρανκ Κάπριο έφυγε από τη ζωή αναγνωρισμένος ως ο καλύτερος δικαστής του κόσμου. Αλλά αυτός ο τίτλος δεν προήλθε από τις αποφάσεις του, προήλθε από ό,τι θυσίασε για να κάνει τη δικαιοσύνη πραγματικά δίκαιη. Ο Λεωνίδας έγινε θρύλος όχι επειδή σκότωσε χιλιάδες, αλλά επειδή διάλεξε να πεθάνει με τιμή. Η θυσία δεν είναι απώλεια, είναι η υψηλότερη επένδυση που μπορεί να κάνει κάποιος. Και αυτό είναι που κάνει την ηγεσία αυτών των δύο ανδρών αιώνια. Ο αοράτος έχθρος, το εγώ. Το πιο επικίνδυνο πεδίο μάχης δεν είναι εκείνο που καλύπτεται με λόγχες και αίμα. Βρίσκεται μέσα μας. Είναι εκεί όπου διεξάγεται ο σιωπηλός πόλεμος ενάντια στο εγώ. Αυτόν τον αόρατο εχθρό που διαφθείρει, εξαπατά και αν δεν ελεγχθεί καταστρέφει ακόμη και τους πιο ενάρετους. Ο Λεωνίδας και ο Φρανκ Κάπριο, αν και χωρισμένοι από αιώνες, γνώριζαν ότι η μεγαλύτερη πρόκληση της εξουσίας είναι να μην την αφήσεις να σε δηλητηριάσει. Ο Λεωνίδας, ως βασιλιάς της Σπάρτης, θα μπορούσε να κυβερνήσει με επιβολή και τυραννία. Ο λόγος του ήταν νόμος, κι όμως διάλεξε το παράδειγμα αντί της επιβολής. Έτρωγε με τους στρατιώτες του, εκπαιδευόταν μαζί τους, ζούσε όπως εκείνοι. Ποτέ δεν στάθηκε πάνω από αυτούς. Η δύναμή του προερχόταν από την εμπιστοσύνη που ενέπνεε, όχι από τον φόβο που προκαλούσε. Στο θάνατό του δεν υψώθηκαν αμέσως αγάλματα, υπήρξε σιωπή και δέος. Δεν χρειάστηκε ποτέ να διακηρύξει το μεγαλείο του. Το εγώ του ήταν υπερβολικά πειθαρχημένο για κάτι τέτοιο.
Ο Φρανκ Κάπριο ζούσε σε μια κοινωνία όπου οι δικαστές συχνά μετατρέπονταν σε απρόσιτες φιγούρες, κρυμμένες πίσω από τυπικότητες και αποστάσεις. Εκείνος διάλεξε άλλον δρόμο. Απέρριψε την αλαζονία. Χαιρετούσε με ένα ζεστό «καλημέρα», ρωτούσε για τη ζωή των ανθρώπων. Πολλές φορές μοιραζόταν τα συναισθήματά τους. Ακόμη και ως η ύψιστη εξουσία στην αίθουσά του φρόντιζε να δείχνει ανθρωπιά. Το εγώ του δεν περνούσε ποτέ την πόρτα μαζί του. Σε μία ακρόαση, ο Κάπριο έκρινε έναν έφηβο κατηγορούμενο για βανδαλισμό. Αντί να επιβάλει ποινή, κάθισε και άκουσε. Το αγόρι είχε χάσει τον πατέρα του και βρισκόταν σε πορεία εξέγερσης. Ο Κάπριο δεν εκμεταλλεύτηκε τη στιγμή για προσωπική δόξα. Απλώς είπε «Μπορείς ακόμα να αλλάξεις και θέλω να σε ξαναδώ εδώ, αλλά την επόμενη φορά να φέρεις τους βαθμούς σου». Δεν υπήρξε τιμωρία, υπήρξε καθοδήγηση και ταπεινότητα. Ο Επίκτητος, ο στοικός φιλόσοφος, προειδοποιούσε «Αν θέλεις να βελτιωθείς, να αρκείσαι στο να σε θεωρούν ανόητο και ανίδεο». Και το εγώ το μισεί αυτό. Το εγώ διψά για χειροκρότημα, αναγνώριση, έλεγχο. Αλλά ο Κάπριο και ο Λεωνίδας κατάλαβαν ότι η αληθινή ηγεσία σημαίνει να εγκαταλείπεις αυτές τις επιθυμίες. Σημαίνει να βάζεις την αποστολή πάνω από την εικόνα. Ο Λεωνίδας θα μπορούσε να είχε δεχτεί τη συμβουλή του Συμβουλίου να υποχωρήσει. Θα μπορούσε να είχε επιβιώσει. Θα τον θυμόντουσαν ως τον βασιλιά που έζησε, αλλά το εγώ δεν τον κυβερνούσε. Διάλεξε να πεθάνει για τις αρχές του παρά να ζήσει προδίδοντάς τες. Η νίκη του δεν ήταν σωματική, ήταν ηθική. Μέχρι σήμερα το όνομά του σημαίνει τιμή όχι επειδή επέζησε, αλλά επειδή τα έδωσε όλα για αυτήν. Ο Κάπριο επί δεκαετίες αντιμετώπισε κάμερες, επένους και φήμη, κι όμως δεν άλλαξε ποτέ. Παρέμεινε ο ίδιος δικαστής που χαιρετούσε με καλοσύνη, που άκουγε προσεκτικά, που χαμογελούσε ειλικρινά. Αυτό είναι σπάνιο. Αυτό απαιτεί μια εσωτερική δύναμη που λίγοι κατέχουν. Τη δύναμη να κοιτάς κάθε μέρα στον καθρέφτη και να θυμάσαι ότι ο ρόλος είναι καθήκον, όχι ταυτότητα. Σε έναν κόσμο όπου πολλοί χάνονται με την πρώτη γεύση εξουσίας, αυτοί οι δύο γίγαντες παραμένουν φάροι ταπεινότητας. Το εγώ δεν τους καθοδηγούσε. Εκείνοι το κυριαρχούσαν με πειθαρχία, συνείδηση και σκοπό. Αν μπορούσαν να συναντηθούν, ίσως τα λόγια τους να ήταν «Λεωνίδας, το εγώ ζητά αγάλματα. Η τιμή προτιμά τη σιωπηλή μνήμη». Κάπριο, το εγώ θέλει καταδίκη. Η δικαιοσύνη μερικές φορές χρειάζεται μόνο να ακούει. Ο στοικισμός διδάσκει ότι η αυτοκυριαρχία είναι η αληθινή δύναμη. Το να ελέγχεις τους άλλους είναι εύκολο. Το να ελέγχεις τον εαυτό σου είναι σπάνιο. Και από αυτόν τον έλεγχο γεννιέται ο αληθινός ηγέτης. Ο Λεωνίδας και ο Κάπριο δεν είχαν τίποτα να αποδείξουν στον κόσμο. Ήξεραν ακριβώς ποιοι ήταν. Αυτό είναι το κληροδότημα που αφήνουν, ότι η εξουσία έχει αξία μόνο όταν ασκείται με ταπεινότητα. Ότι η αναγνώριση δεν σημαίνει τίποτα αν κοστίζει την ψυχή. Ότι ο μεγαλύτερος εχθρός ζει μέσα μας και μόνο οι σοφοί κερδίζουν αυτόν τον πόλεμο. Το καθηκόν πριν από το όνομά σήμερα, τα ονόματα έχουν γίνει εμπορικά σήματα, διάσημοι, πολιτικοί, επιχειρηματίες. Όλοι αγωνίζονται να μετατρέψουν τα ονόματά τους σε σύμβολα δύναμης, επιρροής ή επιτυχίας. Αλλά υπάρχουν άνδρες που βάζουν το καθήκον πάνω από το ίδιο τους το όνομα, που κατανοούν ότι η αποστολή έρχεται πριν από τη ματαιοδοξία. Ο Λεωνίδας και ο Φρανκ Κάπριο ανήκουν σε αυτή τη σπάνια γενιά ηγετών που δεν αναζήτησαν να μείνουν στη μνήμη, αλλά να πράξουν το σωστό, ακόμη κι αν κανείς δεν τους έβλεπε, ακόμη κι αν δεν έμενε κανένα άγαλμα προς τιμήν τους. Ο Λεωνίδας, βασιλιάς της Σπάρτης, θα μπορούσε να είχε χρησιμοποιήσει τον τίτλο του για να απαλλαγεί από τη θυσία. Θα μπορούσε να είχε στείλει άλλους στην πρώτη γραμμή, αλλά το όραμά του ήταν καθαρό. Αν κάποιος έπρεπε να πεθάνει για τη Σπάρτη, αυτός έπρεπε να είναι ο ίδιος. Το όνομά του εκείνη τη στιγμή δεν είχε μεγαλύτερη αξία από την ασφάλεια της Ελλάδας. Δεν προσπαθούσε να γράψει ιστορία, προσπαθούσε να προστατεύσει το παρόν και το έκανε.
Το τίμημα ήταν η ζωή του, αλλά η κληρονομιά ήταν αιώνια. Ο Φρανκ Κάπριο επίσης κατήχε θέση εξουσίας. Αλλά ποτέ δεν χρησιμοποίησε το όνομά του σαν ασπίδα ή σαν διαπραγματευτικό χαρτί. Δεν ζήτησε ποτέ προνόμια. Δεν περίμενε ειδική μεταχείριση. Έμπαινε στο δικαστήριο ως δημόσιος λειτουργός, όχι ως διασημότητα. Σε κάθε ακρόαση έβαζε το καθήκον να ακούσει, να κατανοήσει και να αποδώσει δικαιοσύνη πάνω από τη ματαιοδοξία του να φαίνεται σκληρός ή υποδειγματικός. Το όνομά του έγινε γνωστό μόνο επειδή ποτέ δεν το έβαλε πάνω από τους ανθρώπους. Σε μία αξέχαστη συνεδρίαση, ένας απελπισμένος πατέρας εξήγησε ότι είχε συσσωρεύσει πρόστιμα επειδή πάρκαρε μπροστά σε σχολείο όταν άφηνε το παιδί του με αναπηρία. Ο Κάπριο θα μπορούσε να είχε εφαρμόσει τον νόμο με ψυχρότητα και να προχωρήσει παρακάτω, αλλά δεν το έκανε. Είπε: «Είσαι καλός πατέρας, βάζεις το παιδί σου πρώτο και αυτό έχει μεγαλύτερη σημασία από οποιοδήποτε πρόστιμο». Ο δικαστής θα μπορούσε να είχε επιδιώξει τα χειροκροτήματα της αυστηρότητας. Ανταυτού διάλεξε τη σιωπηλή δύναμη της συμπόνιας. Το καθήκον μίλησε πιο δυνατά από το όνομα. Αυτό είναι ένα κρίσιμο σημείο στον στοικισμό. Οι μεγάλοι φιλόσοφοι προειδοποιούσαν ενάντια στη ματαιοδοξία. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραφε στον εαυτό του: «Σύντομα θα είσαι νεκρός και το όνομά σου θα ξεχαστεί. Κάνε το καλό όσο μπορείς». Για τους στοικούς, η μόνη αληθινή φήμη είναι εκείνη που χαράσεται στην ψυχή όσον άγγιξαν οι πράξεις μας, όχι σε μαρμάρινες πλάκες. Λεωνίδας το ήξερε αυτό. Όταν βάδισε με τους 300, δεν άφησε καμία εντολή να χτιστούν ναοί προς τιμήν του. Η έγνοιά του ήταν το αποτύπωμα της αντίστασης, όχι η δόξα που θα ακολουθούσε. Καταλάβαινε ότι η ηγεσία είναι η υπηρεσία, ότι ο θάνατος είναι αποδεκτός, εφόσον το καθήκον έχει εκπληρωθεί. Γι' αυτό, ακόμη κι αν δεν το επιδίωξε, το όνομά του έγινε σύμβολο αδιάσπαστης τιμής. Ο Κάπριο, με τον πιο ήσυχο τρόπο του, ακολούθησε το ίδιο μονοπάτι. Αντί να τοποθετήσει τον εαυτό του ως εικονικό πρόσωπο, έγινε καθρέφτης, αντανάκλαση ενσυναίσθησης, ακρόασης, ανθρωπιάς μέσα στο νομικό σύστημα. Η φήμη του ήρθε αργά και ποτέ δεν την επιδίωξε. Ήταν συνέπεια, όχι φιλοδοξία, γιατί η αποστολή του ήταν μεγαλύτερη από το όνομά του, να αποκαταστήσει την πίστη στη δικαιοσύνη. Αν μπορούσαν να συναντηθούν, ίσως να έλεγαν Λεωνίδας. Αν το όνομα επιβιώσει, είναι επειδή το καθήκον εκπληρώθηκε. Κάπριο. Όποιος αναζητά φήμη, χάνει την εστίαση. Όποιος υπηρετεί, χτίζει αιωνιότητα. Αυτό είναι το μάθημα των μεγάλων ανδρών. Δεν ανησυχούν για τη μνήμη, ανησυχούν για το αποτύπωμα. Δεν θέλουν να λατρεύονται, θέλουν να είναι χρήσιμοι. Και όταν η ζωή τελειώνει, όπως τώρα έληξε για τον Κάπριο, αυτό που μένει δεν είναι ένα επιχρυσωμένο όνομα, αλλά η σπόρη που φύτεψε σε χιλιάδες καρδιές σε όλο τον κόσμο. Η αιωνιότητα ενός δικαιού πραξιμάτος. Ο χρόνος σβήνει τα μνημεία. Οι πόλεις γκρεμίζονται, οι αυτοκρατορίες πέφτουν, τα βιβλία χάνονται. Μα υπάρχει κάτι που ο χρόνος δεν μπορεί ποτέ να καταστρέψει. Η δύναμη ενός δίκαιου πράγματος. Όταν ένας άνθρωπος ενεργεί με αρετή, ακόμη και στη σιωπή, ακόμη και μόνος, αυτή η πράξη αντυχεί. Διασχίζει τους αιώνες. Αγγίζει καρδιές που δεν θα γνωρίσει ποτέ. Έτσι οι ήρωες γίνονται αιώνιοι, όχι μέσω της δόξας, αλλά μέσω της ηθικής ακεραιότητας. Ο Λεωνίδας πέθανε στις Θερμοπύλες πριν από περισσότερα από 2.000 χρόνια. Κι όμως το παράδειγμά του συνεχίζει να εμπνέει στρατιώτες, ηγέτες και απλούς ανθρώπους να μένουν ακλόνητοι όταν όλα μοιάζουν χαμένα. Η ζωή του δεν καθορίστηκε από κατακτήσεις, αλλά από την ακεραιότητά του μπροστά στον θάνατο. Μας δίδαξε ότι η αληθινή δόξα δεν βρίσκεται στη νίκη, αλλά στη στάση που παίρνει κανείς όταν αντιμετωπίζει το αδύνατο. Ο Φρανκ Κάπριο, αντίθετα, έζησε σε έναν σύγχρονο κόσμο νόμων, δικαστηρίων και καμερών.
Κι όμως, αντί να τα χρησιμοποιήσει όλα αυτά για να εξυψώσει τον εαυτό του, τα χρησιμοποίησε για να υψώσει τους άλλους. Με τη γλυκιά φωνή του, τις συμπονετικές αποφάσεις του και την ακλόνητη αίσθηση δικαιοσύνης του, πέτυχε κάτι που λίγοι καταφέρνουν. Έδωσε πίσω την αξιοπρέπεια σε εκείνους που η κοινωνία είχε ξεχάσει. Ένα δίκαιο πράγμα, όσο μικρό κι αν φαίνεται, φέρει μέσα του τη δύναμη της μεταμόρφωσης. Μία ετυμηγορία συγχώρεσης, μία ματιά κατανόησης, μία γενναία απόφαση. Όλα αυτά δημιουργούν κύματα και όταν αρκετά κύματα ενωθούν, γίνονται παλήριες που μπορούν να αλλάξουν την πορεία του κόσμου. Γι' αυτό, αν ο κόσμος έχει περισσότερους Κάπριο και περισσότερους Λεωνίδες, αναμφισβήτητα θα έχουμε έναν πιο δίκαιο, πιο έντιμο και πιο αρχόν κόσμο. Ο χρόνος μας σε αυτή τη γη μπορεί να είναι σύντομος. Ίσως ποτέ να μην μας θυμούνται με το όνομά μας. Αλλά η αλήθεια είναι ότι, ακολουθώντας το παράδειγμα αδελφών όπως ο Λεωνίδας, ο Στοικός πριν από τον Στοικισμό και ο Φρανκ Κάπριο, ο πιο συμπονετικός δικαστής του κόσμου, ξέρουμε ότι η ανθρωπότητα αξίζει πάντα άλλη μια ευκαιρία. Γιατί σε κάθε πράξη, Ανδρείας, σε κάθε εκδήλωση ενσυναίσθησης, το καλό αποκαλύπτεται. Μπορεί να μην γίνει πρωτοσέλιδο, μπορεί να μην κάνει θόρυβο, αλλά παραμένει. Και όταν ο κόσμος σκοτεινιάζει, είναι από τη μνήμη αυτών των μεγάλων ψυχών που έρχεται ξανά το φως. Όχι για να τους λατρέψουμε, αλλά για να μας υπενθυμίσουν τι είμαστε ικανοί να κάνουμε. Αν έφτασες ως εδώ, είναι γιατί το νιώθεις κι εσύ. Γιατί καταλαβαίνεις ότι η δικαιοσύνη, το θάρρος και η συμπόνια δεν είναι απλώς υψηλές ιδέες. Είναι καθημερινές επιλογές. Και η κληρονομιά των αληθινών γιγάντων δεν πεθαίνει ποτέ. Ζει μέσα σε κάθε έναν που εμπνέεται, που μεταμορφώνεται, που συνεχίζει την αποστολή. Αν αυτό το μικρό αφιέρωμα σε συγκίνησε και αν επίσης θαυμάζεις την κληρονομιά του Λεωνίδα, του βασιλιά που αντιμετώπισε το αδύνατο και του Φρανκ Κάπριο, του δικαστή που πίστευε στην ανθρώπινη καρδιά πάνω από το λάθος, μοιράσου αυτό το βίντεο με έναν φίλο. Άφησε ένα like, ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις και κάνε εγγραφή στο κανάλι μας, γιατί ο κόσμος χρειάζεται περισσότερους ανθρώπους σαν εσένα. Μέχρι την επόμενη φορά.